ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου μου Γεωργίου και πάσης της Χριστό ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Ενδεόμεθα υπέρ του ψυχού συμμονέτους πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό και του καταξηράν θάλασσα και αέρα του Χριστού ημών στρατού. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Και Θείας βοηθείας αυτόν υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπερελαίου ζωής, ειρήνης, υγείας, σωτηρίας, επισκέψεως, συγχωρήσεως και αφέσεως των αμαρτιών, το δούλο του Θεού, των συμμαθητών και των οικογενειών αυτών, των αποφύτων της Στρατιωτικής Σχολής Ευελπίδων, της τάξεως του 1983 μετά των οικείων και συγγενών αυτών, υπερηγείας, σωτηρίας και θείας βοηθείας αυτών υπομεν. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδιώμεθα και υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγία Εκκλησία και την κομμόπλη του άνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψει και διασκεδάσε πάσουν ογίν και νόσου καθημών κινουμένη, και ρίσασε ημάς εκ της επικειμένης δικαίας αυτού απειλής, και ελεήσε ημάς. Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον, Κύριε ελέησον. Επιδιώμεθα και υπέρ του εισακούσου και των Θεών ημών φανείς της Ιησούς ημών των αμαρτωλών, και ελεήσε ημάς.